Συντρόφισσες και σύντροφοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου για την αγάπη σας και την εμπιστοσύνη σας που με κάθε τρόπο μου έχετε δείξει όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό το συνέδριο είναι μια αφετηρία αλλαγής. Είναι η αρχή και όχι η ολοκλήρωση της προσπάθειας να αφήσουμε πίσω οριστικά τον κυβερνητισμό και την εσωστρέφεια. Να διαμορφώσουμε ένα νέο κοινωνικό συμβόλαιο με τον ελληνικό λαό. Είναι η ώρα, συντρόφισσες και σύντροφοι, για ένα εθνικό σχέδιο ανασυγκρότησης που θα αφήσει οριστικά πίσω την εξάρτηση από το μνημόνιο και αυτό μπορεί να είναι ο σπόρος για την ελληνική κεντροαριστερά. Για το ΠΑΣΟΚ ένας είναι ο δρόμος. Επιστροφή στην κοινωνία. Το ΠΑΣΟΚ ήταν και είναι το κίνημα των μεγάλων αλλαγών. Η εθνική συμφιλίωση, το κοινωνικό κράτος, η αναδιανομή, η περιφερειακή ανάπτυξη, το εθνικό σύστημα υγείας, η δημιουργία της μεσαίας τάξης, οι ίσες ευκαιρίες στην ξεχασμένη Ελλάδα και στους μη προνομιούχους είναι επιτεύγματα του ΠΑΣΟΚ. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι οι θετικές διαπιστώσεις δεν αναιρούν και τις ευθύνες μας, γιατί δεν καταφέραμε να τα βάλουμε με τον κακό μας σε αυτό. Δεν καταφέραμε να αντισταθούμε στο πελατειακό κράτος, στις συντεχνίες, στο λαϊκισμό, στη διαπλοκή των στελεχών μας με οικονομικά συμφέροντα. Τα έχουμε ομολογήσει όλα αυτά. Έχουμε κάνει σκληρότατη αυτοκριτική. Αλλά είναι ένα πράγμα η αυτοκριτική και είναι άλλο η ισοπαίδωση. Είναι άλλο το αυτομαστίγωμα. Δεν θα επιτρέψουμε σε κανέναν να ξεριζώσει τις ρίζες του ΠΑΣΟΚ. Είμαστε πολύ περήφανοι για την ιστορία μας, συντρόφισσες και σύντροφοι. Είναι άραγε το πρόβλημά μας το όνομα και το σύμβολο, γιατί πολλή συζήτηση γίνεται γύρω από αυτό. Δεν είναι το όνομα και τα σύμβολα που δημιούργησαν τα προβλήματα. Είναι οι πολιτικές και οι συμπεριφορές. Δεν ιτήθηκαν οι αρχές και η ιδεολογία μας. Το πρόβλημα το είχαν τα πρόσωπα που διαχειρίστηκαν την εξουσία. Ταυτιστήκαμε δυστυχώς. Όχι με τις μεγάλες αλλαγές που έγιναν στον τόπο από το 81 και μετά, αλλά με τη διαχείριση της κρίσης. Δεν αναδείξαμε τις τεράστιες ευθύνες της Νέας Δημοκρατίας και της κυβέρνησης του κυρίου Καραμαλή για το έλλειμμα, για το χρέος, για την ύφεση που προϋπήρχε και την αδράνειά τους, για το πελατειακό κράτος που διαγώθηκε και τη σπατάλη. Υποχρεωθήκαμε να προχωρήσουμε σε μια βίαιη δημοσιονομική προσαρμογή. Γιατί δεν μας δόθηκε ποτέ ο χρόνος που ζητήσαμε. Δεν την κερδίσαμε την παράταση. Υλοποιήσαμε τις νεοφιλελεύθερες πολιτικές που μας επέβαλε η συντηρητική Ευρώπη. Κάποιοι όμως είναι αλήθεια ότι προσπάθησαν να δώσουν ιδεολογικά χαρακτηριστικά σε αυτές τις πολύ δύσκολες επιλογές και στα επίπονα μέτρα. Κούνησαν το δάχτυλο στον Έλληνα πολίτη και είπαν πιο σκληρά, πιο δυνατά. Θα πρέπει λοιπόν σε αυτό το συνέδριο να ξεκαθαρίσουμε την ταυτότητά μας. Θα πρέπει, συντρόφισσες και σύντροφοι, να απομονώσουμε όλες αυτές τις απόψεις. Δεν πουλήσαμε την ψυχή μας στο διάβολο. Υποχρεωθήκαμε να κάνουμε έναν ιστορικό συμβιβασμό. Ποιοι είμαστε τελικά σήμερα? Το ΠΑΣΟΚ ήταν και παραμένει ένα κόμμα λαϊκό, σοσιαλιστικό, δημοκρατικό, πατριωτικό, ριζοσπαστικό, ένα κόμμα ευθύνης. Σταθερά προσιλωμένο στην ευρωπαϊκή προοπτική. Δεν ψάχνουμε εμείς, συντρόφισσες και σύντροφοι, σε ποια ομάδα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου θα ενταχθούμε. Ούτε έχουμε πρόβλημα πώς θα μας λένε. Είμαστε οι Έλληνες σοσιαλιστές, Ευρωπαίοι σοσιαλιστές. Εκεί ανήκουμε. Τι θέλουμε να πετύχουμε με τη συμμετοχή μας στην κυβέρνηση? Μέσα σε αυτές τις πολύ δύσκολες συνθήκες, δεν αρκεί να καταγγέλουμε τις ακροδεξιές ρητορίες και τις απολύτικες θεωρίες συνωμοσίας. Καμία εναλλακτική πρόταση δεν έχει κατατεθεί. Έχουμε ακούσει πολλά. 18 δις ισοδύναμα, άλλο μείγμα πολιτικής, επαναδιαπραγμάτευση έλεγε η Νέα Δημοκρατία και ο κύριος Σαμαράς, άνθρακες ο θησαυρός. Ακύρωση του μνημονίου, αποκατάσταση του κατώτατου μισθού, έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ. Την εγκαταλείπουν τώρα και τα στελέχη του αυτή την ρητορική. Γι' αυτό είναι φανερό περισσότερο από ποτέ ότι εμείς έχουμε την ευθύνη να βγάλουμε τη χώρα από την κρίση, να δώσουμε λύσεις και απαντήσεις και να βοηθήσουμε την κοινωνία να αντέξει. Πολλά ακούγονται για τη συμμετοχή μας στην κυβέρνηση.
Το ερώτημα δεν είναι αν πρέπει να είμαστε μέσα ή έξω από αυτή την κυβέρνηση, αλλά πού πηγαίνει η κυβέρνηση αυτή. Ποιες πολιτικές υλοποιεί. Εκεί πρέπει να συμβάλλει το ΠΑΣΟΚ. Στηρίζουμε την κυβέρνηση γιατί στηρίζουμε την Ελλάδα. Η χώρα δεν έχει πολυτέλεια για άλλες εκλογές και να πληρώσει για άλλη μια φορά το μάρμαρο ο ελληνικός λαός. Συνεργαζόμαστε με τη Νέα Δημοκρατία, αλλά δεν ταυτιζόμαστε και αυτό θα πρέπει να είναι κατανοητό και διακριτό. Η συνεργασία μας λοιπόν προς ποια κατεύθυνση πρέπει να είναι, ποια είναι η πρότασή μας. Θα πρέπει λοιπόν με τις προτάσεις μας και τις πρωτοβουλίες μας αυτή η κυβέρνηση να έχει στις επιλογές της αριστερό πρόσημο. Και η συνεργασία μας έχει δύο σκέλη εκτός από την υλοποίηση του προγράμματος. Το πρώτο είναι η άμεση ανακούφιση των πιο αδύναμων, αυτών που πραγματικά υποφέρουν. Να αξιοποιήσουμε όλες τις δυνατότητες που έχουμε για το ΕΣΠΑ. Έχουμε κάνει προτάσεις για τη δημιουργία θέσεων απασχόλησης μέσα από προγράμματα. Για ιατροφαρμακευτική περίθαλψη σε όλους τους άνεργους. Ειδικά μέτρα για τις 400.000 οικογένειες που δεν υπάρχει ούτε ένας εργαζόμενος. Έχουμε κάνει προτάσεις να εξαιρεθούν από τις περικοπές οι ανάπηροι. Πρέπει να γίνει αποδεκτή η πρόταση του ΠΑΣΟΚ στο σύνολό της. Και για τους ανάπηρους και για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Να πιέσουμε επιτέλους τις τράπεζες να δεσμευτούν για ρευστότητα και να σηκώσουν και εκείνες βάρη και όχι μόνο ο ελληνικός λαός. Το δεύτερο σκέλος είναι η διαμόρφωση ενός εθνικού σχεδίου ανασυγκρότησης. Ενός νέου κοινωνικού συμβολέου βάσει του οποίου θα πρέπει να επικαιροποιηθεί και η προγραμματική συμφωνία στο επίπεδο των τριών εταίρων. Μπορεί το ΠΑΣΟΚ να δώσει απαντήσεις σήμερα. Μπορεί να φτιάξει ένα νέο κοινωνικό συμβόλαιο. Πρέπει να δώσουμε σαφείς απαντήσεις. Πώς και πότε η Ελλάδα θα βγει από το μνημόνιο και τις πολιτικές της λιτότητας. Γιατί ένα είναι βέβαιο. Δεν αντέχει η Ελλάδα άλλα μέτρα. Οι πολίτες μας γύρισαν την πλάτη, συντρόφισσες και σύντροφοι. Γιατί από ένα παιχνίδι της ιστορίας κληθήκαμε οι ίδιοι μόνοι μας να ακυρώσουμε το κοινωνικό συμβόλαιο που είχαμε φτιάξει με τον ελληνικό λαό και οφείλουμε σήμερα να το ξαναφτιάξουμε. Απαραίτητη προϋπόθεση πριν από οποιοδήποτε πρόγραμμα και πριν από οποιαδήποτε συμφωνία είναι να ξανακερδίσουμε το στοίχημα της ηθικής για να μπορέσουμε να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού. Οι προϋποθέσεις της ανάκαμψης έχουν παρουσιαστεί ήδη από τον Πρόεδρο. Χρειάζονται προφανώς εξειδίκευση μέσα από διάλογο με την ελληνική κοινωνία για να μπορέσουμε να φτάσουμε σε ένα σχέδιο που θα έχει στρατηγική, θα έχει άμεσους στόχους, θα φτάσουμε σε αναπτυξιακή ταυτότητα για κάθε περιφέρεια και θα υπάρχει τεκμηρίωση για κάθε συγκεκριμένη πρόταση και μέτρο που θα περιλαμβάνεται σε αυτό. Αυτό το σχέδιο έχει τρεις βασικές προϋποθέσεις. Η πρώτη είναι η αυτονόητη παρέμβαση στο κοινωνικό κράτος. Και εδώ έχουμε απέναντί μας έναν άκρατο νεοφιλελευθερισμό που με άλοθη την κρίση προσπαθεί να σαρώσει τα πάντα και έναν άκρατο λαϊκισμό που υπόσχεται τα πάντα στους πάντες. Η δεύτερη είναι η αυτονόητη οικονομική σταθεροποίηση και ανάπτυξη. Θα πρέπει να περάσουμε από το μοντέλο της υπερκατανάλωσης σε ένα νέο παραγωγικό μοντέλο και αυτό θα πρέπει να το σχεδιάσουμε σε κάθε περιφέρεια ξεχωριστά. Η τρίτη είναι οι απαιτούμενες αλλαγές στο Σύνταγμα και στο πολιτικό σύστημα. Χρειαζόμαστε ένα αναλογικότερο εκλογικό νόμο, μείωση του μεγέθους των περιφερειών, μεγαλύτερη ακόμα αποκέντρωση και φορολογική αποκέντρωση για να βλέπει ο Έλληνας πολίτης πού πηγαίνουν οι φόροι που πληρώνει. Αυτό το πρόγραμμα πρέπει να το επεξεργαστούν οι οργανώσεις μας με τους παραγωγικούς φορείς και τις τοπικές κοινωνίες. Και προτείνω στις 3 του Σεπτέμβρη σε μια προγραμματική συνδιάσκεψη να παρουσιάσουμε αυτή τη νέα πρόταση του ΠΑΣΟΚ για την ανάπτυξη, για τις αλλαγές στο κράτος και την υπέρβαση των μνημονίων. Βάζουμε όρια στη συνεργασία μας με τη Νέα Δημοκρατία στο εσωτερικό της κυβέρνησης και στον τρόπο λειτουργίας, προφανώς και ναι. Θα πρέπει να επιδιώξουμε και να ξαναθυμηθούμε το κράτος δικαίου, να ενισχύσουμε τις δημοκρατικές λειτουργίες. Δεν συνεργαζόμαστε μαζί τους για να ξαναστήσουμε το κράτος της δεξιάς. Και δεν μπορεί η κυβέρνηση να προχωρά μόνο με πράξεις νομοθετικού περιεχομένου. Δεν είναι δυνατόν ο Πρωθυπουργός να προσπαθεί να επιβάλλει πολιτικές με τη λογική νόμος και τάξη. Αυτή την ώρα αυτό που χρειάζεται και γι' αυτό χρειαζόμαστε κυβερνήσεις συνεργασίας είναι η συνεννόηση των πολιτικών δυνάμεων στην κορυφή
και η εξασφάλιση της κοινωνικής συνένεσης στη βάση. Αυτός είναι ο ρόλος του ΠΑΣΟΚ με τη συμμετοχή του μέσα στην κυβέρνηση. Η Ελλάδα δεν έχει συντρόφισσες και σύντροφοι την πολυτέλεια να ζήσει ένα νέο διχασμό. Με ποιες πολιτικές δυνάμεις διατηρούμε μέτωπα και ποιες συμμαχίες θέλουμε στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Έχουμε σταθερό μέτωπο απέναντι στη δεξιά, στη Νέα Δημοκρατία και τον φιλελευθερισμό. Συγκυριακά συνεργαζόμαστε και θα είναι ευτύχημα και για τη χώρα και για μας το συντομότερο δυνατό να ξεπεράσουμε την κρίση και να πάει ο καθένας στη φυσική του θέση. Έχουμε μέτωπο με το λαϊκισμό και τη δημαγωγία, με τη δίθεν αριστεροσύνη της ηγεσίας του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά κρατάμε την πόρτα ανοιχτή για όλους εκείνους τους συμπολίτες μας που αναζήτησαν και δεν βρήκαν απαντήσεις στο ΣΥΡΙΖΑ. Έχουμε μέτωπο στο φασισμό, στη βία και στην τρομοκρατία, στη ναζιστική διάβλαση των παιδών από τη Χρυσή Αυγή. Στην Ευρώπη, το παράδειγμα της Ιταλίας αποδεικνύει ότι αν δεν δώσουμε λύσεις μέσα από την πολιτική, η αντίδραση των πολιτών θα είναι ανεξέλεγκτη και δυστυχώς απολύτικη. Ο φασισμός και ο λαϊκισμός ένα πράγμα φοβούνται, συντρόφισσες και σύντροφοι, την πολιτικοποίηση της κοινωνίας. Πρέπει λοιπόν να αξιοποιήσουμε τα αποτελέσματα στην Ιταλία, τη δημόσια παραδοχή του λάθους από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, την αναγνώριση των θυσιών, τις εκρηκτικές κοινωνικές διαστάσεις, ώστε σε επίπεδο κυβέρνησης, αλλά και σε επίπεδο Ευρωπαίων Σοσιαλιστών, να θέσουμε επιτακτικά το θέμα της εγκατάλειψης, της τιμωρητικής πολιτικής της λιτότητας, την αντιμετώπιση του χρέους, τις δημόσιες επενδύσεις και την αντιμετώπιση της ανεργίας. Σήμερα περισσότερο από ποτέ έχουμε ανάγκη από την ενίσχυση της Ευρωπαϊκής Κεντροαριστεράς, της Ευρωπαϊκής Σοσιαλδημοκρατίας. Και έχουμε ανάγκη από μια σοσιαλδημοκρατία που δεν θα έρθει να πάρει απλώς τη σκυτάλη στο θέμα της διαχείρισης από τη Μέρκελ, αλλά θα τα βάλει με τις αγορές, γιατί αυτό που ζούμε σήμερα δεν είναι καν μια κρίση χρέους. Είναι η νίκη των αγορών επί της πολιτικής. Και εμείς είμαστε αυτοί που πρέπει να βάλουμε τέλος σε αυτή την αντίληψη και σε αυτή τη λειτουργία. Όσο αφορά την υπόθεση της ελληνικής κεντροαριστεράς, το ΠΑΣΟΚ έχει ήδη απευθυνθεί και σε κόμματα και σε στελέχη. Κυρίως όμως απευθυνόμαστε και σήμερα από εδώ, σε όλον αυτόν τον κόσμο που στήριξε τη μεγάλη δημοκρατική παράταξη, που υπάρχει, που υποφέρει, που υπομένει, που δυσκολεύεται να ζήσει και περιμένει από εμάς ένα σπόρο ελπίδας. Λέμε όχι από αυτό το συνέδριο σε στοιχήσεις χωρίς πολιτικό περιεχόμενο. Δεν έχουμε την πολυτέλεια σε αυτό το ΠΑΣΟΚ του 7% για προσωπικές στρατηγικές. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να στοιχιζόμαστε σε ομαδούλες χωρίς πολιτικό περιεχόμενο. Συντρόφισσες και σύντροφοι, έχουμε πάρα πολλά μπροστά μας. Το ερώτημα είναι, έχουμε την ψυχική δύναμη να τα παλέψουμε? Εγώ πιστεύω ότι πραγματικά ναι, την έχουμε, συντρόφισσες και σύντροφοι. Γιατί εμείς στο ΠΑΣΟΚ δεν είμαστε απλά ένα κόμμα. Δεν είμαστε απλά μια οργανωτική πυραμίδα που είχε στόχο την ομή της εξουσίας. Εμείς εκφράσαμε την αγωνία των Ελλήνων πολιτών για αλλαγή. Είμαστε εμείς που οδηγήσαμε τους αγώνες πολλών γενιών στην επέδωση στη δημοκρατία. Είμαστε εμείς που κρατήσαμε τη χώρα όρθια με ανοιχτή την ευρωπαϊκή της προοπτική. Αυτό είναι το ΠΑΣΟΚ, συντρόφισσες και σύντροφοι. Ο μεγάλος βηματοδότης όλων των μεγάλων αλλαγών που έγιναν σε αυτόν τον τόπο. Και ναι, ζήσαμε με τους μεγάλους απόντες, χωρίς αυτούς μάλλον. Αλλά προχωράμε, έχοντας πάντα εμπνευστή και καθοδηγητή τον Ανδρέα Παπανδρέου, έχοντας στην ψυχή μας τη λεβεδιά της Μελίνας και στην καρδιά μας το ήθος, την ανθρωπιά, τα οράματα, τη στάση ζωής του Γιώργου Γεννηματά. Αυτά ήταν τα στελέχη του ΠΑΣΟΚ. Αυτά είναι τα πρότυπά μας. Με αυτά θα προχωρήσουμε, έχοντας τρία πράγματα στο νου. Χρειαζόμαστε πριν απ' όλα οργάνωση, γιατί την καταργήσαμε και ήταν πάντα το συγκριτικό μας πλεονέκτημα. Ενότητα, πρέπει να ξεπεράσουμε διαχωριστικές γραμμές χωρίς περιεχόμενο του παρελθόντος. Και ο Πρόεδρος μπορεί αυτό και πρέπει να το εγγυηθεί. Και τρίτον, χρειάζεται αγώνα, συντρόφισσες και σύντροφοι. Χρειάζεται δουλειά πολύ. Ας κοιταχτούμε στα μάτια και ας ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Σας ευχαριστώ πολύ.